Βλέπουμε τους καλούς συναδέλφους, να δούμε τις δραστηριότητες των κομμάτων. Γιάννης Τρουπής, ο Αντώνης Σαμαράς, ημέρα περιβάλλοντος. Σήμερα πήγε στην Πάρνηθα. Να ξεκινήσουμε από σένα, Γιάννη. Ακριβώς, Αντώνιο, ο κύριος Σαμαράς λοιπόν βρέθηκε πριν από λίγη ώρα εδώ στον Εθνικό Δρυμό της Πάρνηθας και επισκέφθηκε πιο συγκεκριμένα την έδρα μιας εθελοντικής περιβαλλοντικής οργάνωσης του Ομίλου Φίλων του Δάσους. Μια εθελοντική οργάνωση με ιδιαίτερο σημαντικό έργο, αθόρυβο έργο θα σου έλεγα, καθώς τα 200 μέλη που αριθμεί η οργάνωση περιφρουρούν μέρα και νύχτα τον Εθνικό Δρυμό της Πάρνηθας, ο οποίος έχει υποστεί, όπως όλοι γνωρίζουμε, πάρα πολύ μεγάλη καταστροφή όλα αυτά τα τελευταία χρόνια. Ήρθε λοιπόν εδώ ο κύριος Σαμαράς το πρωί και ενημερώθηκε από τα μέλη της οργάνωσης, επισκέφθηκε την έδρα εδώ της οργάνωσης, ενημερώθηκε λοιπόν από τα μέλη αναλυτικά για τις εργασίες της οργάνωσης, για το καθημερινό πρόγραμμά τους, αλλά βεβαίως και για τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν, καθώς πάρα πολλοί από αυτούς τους εθελοντές, και θα πρέπει να τονίσουμε, είναι άνεργοι. Έτσι λοιπόν οι άνθρωποι αυτοί είπαν στον κύριο Σαμαρά τα προβλήματά τους, τόσο τα οικονομικά εξαιτίας της οικονομικής κρίσης, της λοιπούς χρηματοδότησης, τα πρακτικά προβλήματα που αντιμετωπίζουν τα καθημερινά, και βεβαίως εντόπισαν κι άλλο ένα ιδιαίτερος σημαντικό, όπως το ιεράρχησαν. Αυτό δεν είναι οικονομικό, αλλά είναι θέμα παιδείας, Αντώνη. Είναι θέμα ότι εντόπισαν οι άνθρωποι αυτοί ότι πάρα πολλοί συμπολίτες μας αντιμετωπίζουν το δάσος ως κάτι ξένο και έρχονται εδώ και δεν το προστατεύουν καθόλου οι ίδιοι, και έτσι λοιπόν έχουμε όλες αυτές τις γνωστές συνέπειες τα τελευταία χρόνια. Ο κύριος Σαμαράς στη δήλωσή του επεσήμανε ότι το περιβάλλον μπορεί να λειτουργήσει και ως μοχλός ανάπτυξης, μπορεί να δημιουργηθούν χιλιάδες θέσεις εργασίας γύρω από το περιβάλλον, και εντόπισε και εκείνος αυτή την σημαντική παράμετρο, το θέμα της παιδείας, ότι όλοι θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε το περιβάλλον και τα δάση βεβαίως ως κάτι το δικό μας και όχι ως κάτι ξένο. Να τον ακούσουμε. Σε ευχαριστούμε για το ρεπορτάζ σου. Το περιβάλλον μπορεί να είναι μοχλός ανάπτυξης, που μπορεί να δημιουργεί μάλιστα θέσεις εργασίας και μάλιστα σε σύγχρονες ειδικότητες. Αλλά το περιβάλλον απαιτεί τη φροντίδα και την οργάνωση τη σωστή από πλευράς λειτουργίας της πολιτείας. Σήμερα εδώ πέρα με άτομα τα οποία είναι κατεξοχήν εθελοντές, άτομα τα οποία προσφέρουν τις ελεύθερες τους ώρες για να διασώσουν, για να γίνουν οι διασώστες, και είναι κάθε φορά οι διασώστες του περιβάλλοντος, αναπτύξαμε όλα εκείνα τα αναγκαία σημεία στα οποία απαιτείται αλλαγή κατεύθυνσης. Παρέμβαση δηλαδή ουσιαστική της πολιτείας, προκειμένου ο χρόνος, η ώρα που ξοδεύουν, τα χρήματα του φορολογούμενου που έρχονται εδώ πέρα για την προστασία, να πιάσουν πραγματικά τόπο. Ήταν πάρα πολύ χρήσιμη συνάντηση. Θέλω να πω ότι είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος, όχι μόνο από την πυροσβεστική, όχι μόνο από τους δασοφύλακες, τους δασοπυροσβέστες, όχι μόνο από τους ανθρώπους οι οποίοι είναι ταγμένοι σε αυτή τη δουλειά, αλλά κυρίως από τους εθελοντές. Και εύχομαι εδώ πέρα ο εθελοντισμός αυτός να γίνει η αναγκαία συνήθεια, ο εθισμός, η παιδεία σε ολόκληρη την Ελλάδα, προκειμένου και να σώσουμε τα δάση μας και να δώσουμε και τη διάσταση εκείνη του επιπλέον. Δηλαδή δεν είναι μόνο να σώζεις το πράσινο, είναι και να δημιουργείς πράσινο.